ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό και αναφέρουμε στους ιδιοκτήτες των ταξί. Τώρα να πω ότι στην τηλεφωνική μας γραμμή φιλοξενούμε σήμερα την κυρία Σάντι Σπανού, η οποία είναι μέρος ενός καινούριου φορέα που έχει δημιουργηθεί με τον τίτλο Victoria Taxi Families. Πιστεύω να το λέω καλά, Σάντι. Μια χαρά το είπες. Το είπα καλά, αυτό είναι. Μια χαρά, Ναι. ναι. Λοιπόν, Σάντι, είσαι μέρος αυτής της οργάνωσης. Θα ήθελα έτσι να ξεκινήσουμε να μας πεις, αυτή η οργάνωση έχει γίνει οπωσδήποτε τώρα τελευταία, έτσι δεν είναι? Εκτός από τις διαμαρτυρίες που έχετε κάνει από τότε που ξεκίνησε το πρόβλημα. Φυσικά, ξεκίνησε πριν από 3 εβδομάδες μεταξύ εμένα και μια άλλη κυρία που είναι Ιταλίδα και συζητούσαμε πάνω από ένα καφέ που πίναμε και οι δυο μας το πώς θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Όχι ωστόσο για μας, αλλά περισσότερο για τους ηλικιωμένους. Το κράτος έβαλε αυτά τα reforms που λέει στο ίντερνετ. Τώρα οι περισσότεροι που είναι μέσα στο taxi industry είναι άνθρωποι ηλικιωμένοι. Ήταν οδηγοί. The 60s, the 70s, the 80s. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται 70 και 80 χρονών άνθρωποι. Ποιος 70 χρονών μπορεί να μπει στο ίντερνετ και να δώσει γνώμη ή να αντιδράσει? Το μεγάλο μας πρόβλημα ήταν, και αυτό που μας νευρίασε πολύ, η πρώτη γενιά που γεννήθηκε εδώ πέρα είναι, για σταματήστε, οι περισσότεροι μέσα σε αυτό το industry είναι μετανάστες. Είναι άνθρωποι που δεν μπορούν να μιλάς για τους πρώτους, έτσι? Για τους... Ναι, αυτοί που ήταν, όπως ήρθε ο πατέρας μου το 1955, το 1952. Ναι. Είναι τροπή να μην καθίσουμε εμείς, η πρώτη γενιά που γεννηθήκαμε εδώ στην Αυστραλία, και να πολεμήσουμε για αυτούς τους ανθρώπους. Εμένα ο άντρας μου έχει ταξί, έχει άδεια. Αυτή τη στιγμή με αυτά που λέει να κάνει το κράτος, οι τράπεζες θα έχουν κατεβάσει την αξία από την άδεια στις $250,000. Εμείς πληρώσαμε $500,000. Ναι. Άμα βγάλει άλλα 1,000 ταξιά στον δρόμο, πώς θα βγάζει ο καθένας ένα μεροκάμα του που αυτή τη στιγμή δουλεύει 80 και 100 ώρες την εβδομάδα? Μα πέρα από αυτό, αυτή η γριούλα που περιμένει να πάρει αυτό το income από το ταξί που πήρε ο άντρας της πριν από 20 ή 30 χρόνια, με τι θα ζήσει? Μα τι φωνή έχει αυτή? Όταν πήγαμε στο Parliament House την περασμένη Παρασκευή, ναι, ό,τι και να σου πω ήταν λίγο. Με είχε συγκινήσει τόσο πολύ να δω τόσους γερόντους ανθρώπους και να μην ξέρουν να μιλάνε αγγλικά και τους δίνανε το μικρόφωνο και μιλάγανε στα ελληνικά, στα ιταλικά. Και εγώ που άκουσα μια κυρία που μίλησε στα ελληνικά, με έκανε να κλάψω. Πρέπει να πολεμήσουμε. Ναι. Πρέπει να πολεμήσουμε. Αυτό είναι αδικία μεγάλη. Το κράτος δεν μπορεί να έρθει και να πει, εσύ μετανάστη που δούλεψες 50 και 60 χρόνια σε αυτό το κράτος, σήμερα αυτή η περιουσία που έχεις φτιάξει με τόσο ίδρωτα μέσα στα fish and chip shops, μέσα στα milk bars, στα εργοστάσια της Αυστραλίας, δεν έχει καμία αξία. Όχι, κύριε Νέτφεϊ, δεν το δεχόμαστε, γιατί ό,τι και να πεις, εμείς δεν έχουμε φωνή. Δεν το δεχόμαστε με τίποτα. Και να πολεμήσουμε για αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν φωνή. Λοιπόν, έχετε οργανώσει αυτή την ομάδα, να την πω έτσι, ομάδα, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι Victorian Taxi Families Association, που είμαστε όσο το πλήστον οι άνθρωποι που επηρεάζονται περισσότερο, οι οικογένειες. Ξέρουμε οι οικογένειες που πήραν άδεια πριν από 3 χρόνια, που σήμερα κινδυνεύουν να χάσουν το σπίτι τους. Άνθρωποι που δουλεύουν σκληρά. Ναι. Γιατί το κράτος θέλει να γεννήσει τη δική του στην τσέπη με όλα αυτά που έκανε, που χάλαγε χρήματα. Το market system που στήχησε δισεκατομμύρια και θα πάρει από το δικό μας τον ίδρωτα για να μπορούν αυτοί να πληρώνονται. Όχι, κυρία, δεν δουλεύει έτσι το σύστημα. Ζούμε σε δημοκρατία. Δεν ζούμε σε σοσιαλιστικό κράτος. Και πρέπει να έχουμε φωνή σαν άνθρωποι που πληρώνουμε φόρους και έχουμε πληρώσει φόρους όλα αυτά τα χρόνια, μέσα και οι γονείς μας. Έχουμε κάποια δικαιώματα, έτσι δεν είναι? Βεβαίως.
Αυτό είναι γεγονός ότι εφόσον είσαι φορολογούμενος, εφόσον έχεις το δικαίωμα να ψηφίζεις και να ψηφίζεσαι και τα λοιπά, πάει να πει ότι έχεις δικαιώματα τα οποία πρέπει να τα διεκδικείς και να μην τα αφήνεις έτσι. Για αυτή τη στιγμή εγκρεύονται την αδυναμία των ανθρώπων που δεν μιλούν τη γλώσσα, ας πούμε, και η αλήθεια είναι ότι όχι μόνο σε αυτό το τομέα, σε πολλούς τομείς θα κερδίσουν πάρα πολλά χρήματα, γιατί ένας ηλικιωμένος δεν μπορεί να κάνει αυτά που τους ζητάνε σήμερα με την εξέλιξη της τεχνολογίας. Thank you. Μα αυτή τη στιγμή αυτό το κράτος, το net saying liberal government, ποιον αντιπροσωπεύει? Το φορολογούμενο που είμαι εγώ ή τον εαυτό τους? Αυτή είναι η δική μου ερώτηση. Ποιον αντιπροσωπεύεις? Εμείς ψηφίσαμε και μπήκε στη Βουλή. Ναι. Έπρεπε να αντιπροσωπεύεις εμάς. Μα αυτή τη στιγμή δεν αντιπροσωπεύεις κανέναν πέραν από τον εαυτό σου. Αυτοί πήρανε $15,000 αύξηση ο κάθε ένας. Και από πού θα τα βγάζουν αυτά τα λεφτά? Από εκεί που τα βγάζουν πάντοτε. Εμείς τα πληρώνουμε όλα αυτά. Άμα θέλει το κράτος τόσο πολύ να έχει την Παρασκευή και το Σάββατο βράδυ περισσότερο public transport, να πηγαίνει η νεολαία που μεθάει και κάνει, να πηγαίνει στο σπίτι τους, γιατί δεν βάζει τα τρένα και τα τραμ για να δουλεύουν 24 ώρες? That's right, δεν τα βγάζουν γιατί τους στοιχίζει αυτούς λεφτά. Αυτή τη στιγμή όμως, όταν ο ταξιτζής που μόνο βγάζει λεφτά Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο βράδυ, άμα βγάλει κι άλλα 1,000 ταξιά στο δρόμο, τι θα βγάζει? Τι ακριβώς θα βγάζει? Αυτή τη στιγμή το occupancy που έχει, δηλαδή την ώρα που το ταξίδι είναι γεμάτο από άτομα, είναι 28% occupancy. Ναι. Άμα βγάλαμε κι άλλα 1,000 ταξιά, τι θα πέσει? Στις 5%? Ας δίνει 55% στον οδηγό και 45% σε αυτόν που έχει το ταξί, δεν θα μπορεί να βγάζει μεροκάματο ο οδηγός. Δεν θα βγαίνει να βγάζει μεροκάματο και ήδη έχει αρχίσει. Δίνουν τα leases πίσω. Δηλαδή αυτή η γριούλα και αυτός ο γέρος που έχει δουλέψει 60 χρόνια, τι κέρδισε μέσα σε όλο αυτό τον ίδρωτα που έκανε? Σαν τους δικούς μου τους γονείς που δουλέψαν τόσα χρόνια σε fish and chip shops και σε milk bars και στα εργοστάσια. Δηλαδή τι τους έχει προσφέρει αυτό το κράτος? Απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Και όχι μόνο δεν τους έχει προσφέρει, αλλά θέλει να τους πάρει και τη χαψά από το στόμα. Αυτή τη στιγμή, Σάντι, τώρα τι σκοπεύετε να κάνετε? Εντάξει, κάνατε την διαμαρτυρία πριν λίγες μέρες. Θα κάνουμε κι άλλο demonstration. Ναι. Την πρώτη εβδομάδα του Αύγουστου και καλάμε όλους τους συνταξιούχους. Όλοι αυτοί που έχουν δουλέψει και έχουν investments, τους καλάμε να μας υποστηρίξουν. Γιατί αν σήμερα μπορούν να πάρουν την αξία από ένα investment που λέγεται ταξί, αύριο μπορεί να πάρει και το investment που λέγεται σπίτι. Δηλαδή πώς σταματάει αυτή η κατάσταση όταν ζούμε σε μια δημοκρατία? Αν μπορεί να πάρει τον ίδρωτα του κάθε ανθρώπου με το έτσι θέλω, μπορεί να μπει και στο δικό σου το σπίτι και να σου πει που το πήρες για investment, να παίρνεις ένα εισόδημα στα γεράματά σου και να σου πει, ξέρεις κάτι, το ένα δωμάτιο σου δίνουμε εσένα, το υπόλοιπο σπίτι θα το πάρουμε εμείς. Ναι. Ακριβώς το ίδιο είναι. Ναι. Πες μου κάτι, είσαστε όλοι μαζί οι ταξιτζίδες εναντίον αυτής της απόφασης? Ναι, όλοι. Και μου έλεγες νωρίτερα που σε πήρα για να πληροφορηθούμε κι εμείς πώς γίνεται για αυτή τον καινούριο φορέα, την οργάνωση που έχετε δημιουργήσει, το Victoria Tax Families Association. Μου έλεγες ότι σκοπεύετε κάθε μήνα και μία διαμαρτυρία. Είναι γεγονός? Absolutely. Κάθε μήνα θα πηγαίνουμε στη Βουλή και στα γραφεία του Μόλδο, στο Exhibition Street. Πρέπει να έρθουν να μας δώσουν εξηγήσεις. Δεν λέμε πως αυτό το industry δεν χρειάζεται reforms. Ναι, χρειάζεται reforms. Αλλά για σταμάτα, κυρία Μόλδα, εγώ δεν έδωσα άδειες στα άτομα που ήρθαν χθες από άλλο κράτος, που είναι μόνο 20 χρονών, γιατί στη Μελβούρνη για να γίνεις ταξιτζής πρέπει να έχεις full license. Εγώ τους έδωσα άδεια, κυρία Μόλδα, ή εσύ, που λες δεν ξέρουν πού να πάνε? Εγώ δεν τους έδωσα την άδεια, εσύ την έδωσες.
Δηλαδή το κράτος που παίρνει, τι responsibility έχει μέσα σε όλο αυτό. Γιατί αυτοί τα κάνανε έτσι, όχι εμείς. Φυσικά, ο κόσμος τόσα χρόνια έχει εξυπηρετηθεί από τα ταξί. Δεν νομίζω ότι είχαμε προβλήματα τέτοιου είδους. Όχι, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα μέχρι που μπήκε το κράτος στη μέση. Το κράτος έχει καταντήσει αυτό το industry να μην μπορεί ο κάθε άνθρωπος να βγάζει ένα ημεροκάματο. Είναι κρίμα. Έχει 6 χρόνια να πάρουν αύξηση. 6 χρόνια. Εγώ δεν ξέρω κανένα άλλο industry να μην έχει πάρει μία αύξηση σε 6 χρόνια. Τουλάχιστον CPI, κάτι. Δουλεύουν για $8 την ώρα και τώρα θέλει να βγάλει κι άλλα 1000 ταξιά στον δρόμο. Δηλαδή, πού βρισκόμαστε? Μάλιστα. Άμα βγάλει κι άλλα 1000 ταξιά, πώς θα τα βγάζει ο ταξιτζής? $2 την ώρα. Δηλαδή, τι γίναμε, third world country εδώ πέρα? Και η γριούλα τι θα πληρώνεται? Όταν ο οδηγός δεν βγάζει ένα μεροκάματο, τι θα πληρώνει στο συνταξιούχο που είναι το δικό του το investment? $100 το μήνα? Όταν έχει ο άνθρωπος δώσει ό,τι άξιζε ένα σπίτι αυτή την εποχή, να το πάρει? Να την πάρει αυτή την άδεια? Σάντι, θα ήθελα να μας πεις πόσα άτομα είσαστε μέσα σε αυτό το association και αν μέσα στο association το συγκεκριμένο, δηλαδή Victoria Taxi Families Association, υπάρχουν και άλλες εθνότητες. Ναι, υπάρχουν όλες οι εθνότητες, δεν είμαστε μόνο Έλληνες, γιατί ο μετανάστης δεν ήταν μόνο Έλληνας, ήταν και ο Ιταλός, ήταν και ο Μαλτέζος, ήταν και από όλες τις άλλες φυλές. Και είμαστε από όλες τις εθνικότητες και αυτό που μας έχει κάνει όλους να δουλέψουμε μαζί είναι γιατί οι γονείς μας. Ναι, βλέπετε την αδικία ακριβώς. Και αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα και οι άλλες εθνότητες, έτσι δεν είναι? Ναι, και άμα μπείτε στο YouTube και δείτε μία γριούλα, τη Δανάη, που είναι 84 χρονών και κλαίει, δηλαδή σου ραίζει την ψυχή. Και όταν ακούς τις ιστορίες από το κάθε ηλικιωμένο που ήταν μετανάστη, λες δεν μπορούμε να σταθούμε δίπλα. Πρέπει να πολεμήσουμε για τους γονείς μας, για τις γιαγιάδες, για τους παππούδες που μας έδωσαν εμάς ένα καλύτερο αύριο, και αυτοί σήμερα δυσκολεύονται. Αυτό σας τιμάει ιδιαίτερα και πραγματικά αξίζει τον κόπο αυτούς τους ανθρώπους να συμπαρασταθούμε και να τους βοηθήσουμε. Εύχομαι οι προσπάθειες που κάνετε να φέρουν αποτελέσματα, γιατί όντως είναι άδικο και ανησυχητικό το όλο γεγονός. Έχουμε ακούσει και από άλλους, ας πούμε, ότι χάνουν σπίτια, περνάνε δυσκολίες, ψυχολογικά προβλήματα κτλ. Με την όλη, αλλά πιστεύω ότι όλοι μαζί, αν ενωθείτε και που είστε ενωμένοι, είμαι σίγουρη ότι αν συνεχίσετε την πίεση που έχετε αναλάβει και ιδιαίτερα στην περίοδο που διανύουμε τώρα που είναι και προεκλογική, ίσως καταφέρετε κάτι. Είναι δίκαιο το αίτημά σας. Και εγώ αυτό πιστεύω πως δεν υπάρχει άλλη έξοδο παρά να κερδίσουμε. Δεν μπορούμε να πισωδρομήσουμε. Αν πισωδρομήσουμε, οι γονείς μας που ήρθαν in the 50s and the 60s, που ήταν γεμάτα τα καράβια από άνθρωποι που ερχόταν με μία βαλίτσα όνειρα, ήρθαν για τίποτα. Αν εμείς δεν πολεμήσουμε. Λοιπόν, πιστεύω να τα ξαναπούμε με περισσότερες λεπτομέρειες. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο και την ενημέρωση. Να ευχηθώ τα καλύτερα και να καλέσουμε τον κόσμο που ενδιαφέρεται να συμμετάσχει σε αυτές τις κινητοποιήσεις, γιατί μόνο με τον αγώνα κερδίζονται οι μάχες. Έτσι. Άμα θέλει κανένας να μας... Ναι, συγγνώμη, έχεις δίκιο. Ξέχασα να σε ρωτήσω. Μπορεί να πάρουν το FXY και να τους δώσετε το τηλέφωνο μου, να μην το δώσω στον αέρα. Ωραία, εντάξει. Και μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μου. Όποιος θέλει να έρθει, δεν υπάρχει διαφορά τι έθνος έχει, τι εθνικότητα έχει, απλά να θέλει να πολεμήσει για αυτό που λέγεται το μετανάστη. Ναι. Έγινε. Ευχαριστώ, Ρένα μου, πάρα πολύ που μου έδωσες αυτή την